Γεια σας, είμαι ο Νίκος Μαργαριτέλης και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Sport Science 360. Στα προηγούμενα επεισόδια συζητήσαμε για θέματα που συναντάμε στην καθημερινότητα όταν κυνηγάμε τις λεπτομέρειες. Για παράδειγμα, φτάνω ή δεν φτάνω στη μυϊκή αποτυχία. Ή πώς μπορώ να πειραματιστώ με τον αθλητή ή τον αθλούμενό μου. Χρήσιμα όλα αυτά, αλλά για τον γενικό πληθυσμό και για ένα άτομο που απλά κάνει άσκηση, το βασικό ερώτημα μάλλον είναι άλλο. Θα έρθει το άτομο αυτό ξανά και ξανά και ξανά στο γυμναστήριο? Τι είναι αυτό που θα το κρατήσει για μεγάλο χρονικό διάστημα σε ένα πρόγραμμα άσκησης? Πάμε να δούμε το άρθρο που θα μας συνοδεύσει στο σημερινό μας επεισόδιο. Το άρθρο οδηγός μας σήμερα είναι μια τυχεοποιημένη ελεγχόμενη μελέτη που δημοσιεύτηκε το 2024, στην οποία οι ερευνητές διερεύνησαν κατά πόσον η προσαρμογή της έντασης της άσκησης, προκειμένου να είναι ευχάριστη στους συμμετέχοντες και τις συμμετέχουσες, μπορεί να επηρεάσει την συμμετοχή τους στο πρόγραμμα αυτό. Με απλά λόγια, να διερευνήσουν εάν το περνάμε ωραία κατά την άσκηση μπορεί να αυξήσει τη δέσμευση σε ένα προπονητικό πρωτόκολλο. Αποφάσισα να χρησιμοποιήσω αυτή τη μελέτη για 3 λόγους. Πρώτον, θεωρώ ότι πραγματεύεται ένα ενδιαφέρον ζήτημα από την καθημερινότητα, που είναι η χαμηλή συμμετοχή και κυρίως η χαμηλή δέσμευση σε ένα πρωτόκολλο άσκησης, διότι γνωρίζουμε ότι τα περισσότερα άτομα σταματάνε μετά από έναν μικρό αριθμό προπονήσεων. Μάλιστα, οι ερευνητές αναφέρουν στον τίτλο του άρθρου ότι πρόκειται για μια μελέτη pragmatic, δηλαδή μια μελέτη που προσπάθησε να μιμηθεί όσο το δυνατόν περισσότερο συνθήκες πραγματικής ζωής. Δεύτερον, έχει δημοσιευτεί σε ένα από τα καλύτερα περιοδικά του χώρου. Και τρίτον, υπογράφεται από τον Έλληνα καθηγητή Παντελή Μανακεκάκη από το Πανεπιστήμιο του Μίσιγκαν, έναν από τους επιδραστικότερους ερευνητές παγκοσμίως σε θέματα θεωρητικής και μεθοδολογικής κατανόησης των συναισθηματικών αποκρίσεων κατά την άσκηση. Το άρθρο είναι ελεύθερης πρόσβασης και όποιος ή όποια θέλει μπορεί να βρει το link στην περιγραφή αυτού του βίντεο, όπως κάθε φορά. Εν συντομία, η μελέτη πραγματοποιήθηκε σε 2 γυμναστήρια με μη τακτικά ασκούμενους. Η μία ομάδα, η ομάδα ελέγχου, ακολούθησε ένα πρωτόκολλο προπόνησης με βάση τις οδηγίες του ACSM, ενώ η άλλη ομάδα, η ομάδα παρέμβασης, ακολούθησε ένα πρωτόκολλο προπόνησης με την ένταση να ρυθμίζεται με βάση την ανεκτικότητα και την προτίμηση του κάθε συμμετέχοντα και της κάθε συμμετέχουσας. Με ρητή οδηγία ρύθμισε την ένταση ώστε να νιώθεις καλά. Πραγματοποιήθηκαν 3 συνεδρίες με αερόβιο, βάρη και διατάσεις, προκειμένου όλα τα άτομα να εξοικειωθούν με τη διαδικασία, και στη συνέχεια ακολούθησαν 8 εβδομάδες προπόνησης. Η βασική παράμετρος που αξιολογήθηκε ήταν η προσέλευση στο γυμναστήριο από το ηλεκτρονικό σύστημα εισόδου των γυμναστηρίων, μαζί φυσικά με έναν μεγάλο αριθμό άλλων παραμέτρων. Στα αποτελέσματα, η ομάδα παρέμβασης, δηλαδή αυτή που προπονήθηκε με βάση την ευχαρίστηση, παρουσίασε 77% περισσότερες επισκέψεις στη διάρκεια των 8 εβδομάδων, ενώ κατά τη διάρκεια της άσκησης η ευχαρίστηση ήταν περίπου 1,5 με 2 μονάδες υψηλότερη σε σχέση με την ομάδα ελέγχου. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχει και το γεγονός ότι κατά τις 3 συνεδρίες εξοικείωσης οι 2 ομάδες δεν διέφεραν ως προς την καρδιακή συχνότητα ή τον όγκο της προπόνησης, το οποίο πρακτικά σημαίνει ότι η παρέμβαση, δηλαδή το προπονούμε με βάση την ευχαρίστηση, δεν μείωσε την ένταση της προπόνησης. Με απλά λόγια, μια πολύ σύντομη χρονικά παρέμβαση, χωρίς gadget, ακραίες λεπτομέρειες ή απαιτητικές ρυθμίσεις, μπόρεσε και επηρέασε σταθερά το πόσο ωραία νιώθω, και αυτό μεταφράστηκε σε περισσότερες επισκέψεις στο γυμναστήριο. Πρώτα απ' όλα, μου άρεσε πάρα πολύ ο ρεαλισμός της έρευνας, διότι πραγματοποιήθηκε σε κανονικά γυμναστήρια υπό την επίβλεψη προπονητών και η συμπεριφορά αξιολογήθηκε με αντικειμενική προσέλευση στο γυμναστήριο. Και φυσικά η ιδέα της αυτορύθμισης της έντασης με στόχο την ευχάριστη εμπειρία, αλλά και το αίσθημα της ελεύθερης βούλησης είναι επίσης κάτι πολύ ενδιαφέρον. Σίγουρα θα ήθελα να δω τι γίνεται και μετά από ένα μεγαλύτερο διάστημα, πέρα των 8 εβδομάδων, για παράδειγμα να δούμε αν αυτή η κουλτούρα διατηρείται και μετά από 6 μήνες ή 1 χρόνο. Επίσης, οι ερευνητές αναφέρουν ότι στις 3 συνεδρίες εξοικείωσης η ένταση και ο όγκος της προπόνησης ήταν ίδιος μεταξύ των 2 ομάδων. Παρ' όλα αυτά, θα ήθελα να δω αν αυτό ίσχυε και τις επόμενες 8 εβδομάδες της παρέμβασης, όπου το εσωτερικό κίνητρο του καθενός και της καθεμίας μπορεί να εξασθενούσε.
Για παράδειγμα, θα ήταν ενδιαφέρον να έχουμε και μία εικόνα από βιολογικές προσαρμογές στο τέλος των 8 εβδομάδων, για να δούμε αν το πρόγραμμα παρέμβασης οδήγησε σε μεγαλύτερες, ίσες ή μικρότερες προσαρμογές. Για παράδειγμα, στη μέγιστη δύναμη, στη μέγιστη πρόσληψη οξυγόνου ή σε ένα απλό λειτουργικό τεστ. Αλλά, όπως όλοι γνωρίζουμε, όλες οι μελέτες έχουν περιορισμούς και οριοθετήσεις. Και στην προκειμένη περίπτωση, οι βιολογικές προσαρμογές σίγουρα δεν ήταν ο πρωτεύων στόχος των ερευνητών, αλλά η δέσμευση στο προπονητικό πρωτόκολλο. Πού αλλού θα μπορούσαν να βρουν εφαρμογή τα ευρήματα αυτής της έρευνας? Προσωπικά, θα μπορούσα να βρω εφαρμογή, για παράδειγμα, στα παιδιά, που πολλές φορές εξαναγκάζονται από τους γονείς να κάνουν ένα άθλημα που αρέσει στους ίδιους και όχι στα παιδιά, η ευχαρίστηση των οποίων περνάει σε δεύτερη μοίρα, και αυτό μεταφράζεται με το να μην θέλουν να πάνε στην προπόνηση ή να αλλάζουν συχνώς δραστηριότητες. Αν θες οι ασκούμενοι να συνεχίσουν να έρχονται για προπόνηση, φρόντισε πρώτα απ' όλα να περνάνε καλά οι ίδιοι. Ή αλλιώς, όπως λέμε στην έρευνα, μία από τις ανεξάρτητες μεταβλητές σου να είναι η ευχαρίστησή τους. Σίγουρα αυτό δεν θα λύσει όλα τα προβλήματα της χαμηλής δέσμευσης σε ένα πρόγραμμα άσκησης, αλλά από πρακτικής απόψεως θεωρώ ότι είναι ένα σημαντικό βήμα. Γράψτε μου στα σχόλια 2-3 πράγματα που θα αλλάζατε εσείς ως προπονητές ή που θα θέλετε να δείτε ως ασκούμενοι, προκειμένου να αυξηθεί η δέσμευση σε ένα πρόγραμμα προπόνησης. Αυτό ήταν το Sport Science 360 και μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Χαιρετώ!